Ελάτε ρε μαλάκες, δύο είμαστε ρε μαλάκες, γάμω την αντίφα ρε μαλάκα. Να φέρτε και τους Πακιστανούς από το σούπερ μάρκετ εδώ ρε. Μουνόπανα αντίφα, κάντε καμιά βυσοκόλληση ρε. Έλα κοίτα την καμερούλα. Κοίτα την καμερούλα μαλάκες σκότες. Δύο είμαστε ρε αντίφα, δύο είμαστε. Είσαστε 10 ρε. Μουνόπανα, για τη Μαρθήν δεν μιλάτε μουνόπανα Για τη Μαρθήν δεν μιλάτε Ο παπάς και η μαμά καλά σας αποφυλακίσουνε. Η Επανάσταση και το Πολυτεχνείο σας μέσα μουνόπανα. Δρόμο. Ελάτε ρε μουνόπανα, πού πάτε? Το βάζετε στα πόδια, δεν άτομα είμαστε, ελάτε. Ελάτε ρε μαλάκες, τι να χάσετε στο Ultimate, ελάτε. Μπείτε σε ένα στενάκι να σας γαμίσω την Παναγία, μπείτε σε ένα στενό. Μπείτε σε ένα στενό ρε μουνόπανα. Κάνα συστηματάκι δεν έχει. Μουνόπανα, αντίφα βρωμιάριδες, άπλητοι. Καμώ τις μανεράδες σας και τους πατεράδες σας μουνόπανα. Επαναστάτε της πούτσας! Στον νέο κόσμο όχι μαλακίες μουνόπανα. Θα σας φάξουμε αρχίδια γάμω την Παναγία σας. Αρχίδια, πουτάνε εσύ. Τρέχτε ρε μαλάκες, τρέχτε. Λαγί, αντίφα λαγί, αντίφα λαγί. Μουνόπανα,